θα κάνουμε ένα ανασκοπικό ταξίδι, ένα μικρό ταξίδι μέσα στο θέμα που συζητάμε σήμερα για τις δυνάμεις και τον άνθρωπο, διότι πολλοί μελετητές και ακροατές ζήτησαν και ελπίζω με αυτό να τους δείξω και να τους καλύψω το ενδιαφέρον που δείξανε. Ο άνθρωπος και οι δυνάμεις του. Ο άνθρωπος και οι φυσικές και πνευματικές δυνάμεις. Είπαμε ότι ο κάθε άνθρωπος έχει τις ατομικές δικές του δυνάμεις. Για να μιλήσουμε γι' αυτό. Πολλοί άνθρωποι θα πρέπει να μάθουν ότι το υλικό σώμα τους είναι μία δύναμη. Χωρίς το σώμα απαγορεύεται η κυκλοφορία πάνω σε αυτόν εδώ τον πλανήτη. Για να είμαι όμως δίκαιος, μερικές φορές κατόπιν άδειας του Θεού επιτρέπεται. Ορισμένες φορές. Με το σώμα κάποιοι άνθρωποι κάνουν εγκλήματα. Με το σώμα κάποιοι άνθρωποι αγκαλιάζουν. Κάποιοι βοηθούν. Με το σώμα κάποιοι άνθρωποι εργάζονται δυνάμεις καλές. Με το σώμα κάποιοι άνθρωποι εργάζονται δυνάμεις κακές. Το σώμα και οι δυνάμεις του. Παρατήρησε μία έγκυο και θα διαπιστώσεις την ωραιότητα και την επέκταση του ανθρώπινου σώματος. Παρατήρησε και μάθε πως μέσα από το σώμα και με το σώμα εκτελούμε πλήθος πολλών εκδηλώσεων. Το σώμα μας είναι μία δύναμη μέσα στις ανθρώπινες δυνάμεις. Αναφέρομαι πρώτα στο σώμα γιατί οι άνθρωποι γνωρίζουν ότι έχουν σώμα. Είναι αλήθεια όμως ότι πολλοί άνθρωποι ζουν σαν εχθροί του σώματός τους. Είναι άνθρωποι όμως πολλοί που έχουν θεοποιήσει το σώμα τους και θεωρούν το σώμα ως Θεό. Η εχθρότητα προς το σώμα είναι δύναμη και η αγάπη προς το σώμα είναι δύναμη. Η φιλικότητα προς το σώμα του συνανθρώπου είναι δύναμη και η εχθρότητα προς το σώμα του συνανθρώπου είναι δύναμη. Το σώμα είτε σαν αρσενικό είτε σαν θηλυκό χαίρεται και οφείλει να χαίρεται για τη δύναμη που έχει. Πολλοί άνθρωποι όμως δεν γνωρίζουν το σώμα τους σαν δύναμη. Κάποιοι γνωρίζουν αυτές τις δυνάμεις και το σώμα του ανθρώπου γίνεται για αυτούς πηγή πλουτισμού. Το σώμα για αυτούς γίνεται πηγή δυνάμεων να ελέγχουν πλήθη. Ελάχιστοι είναι εκείνοι που γνωρίζουν το σώμα στο ύψος που δύναται να φτάσει, στην αληθινή δύναμή του, στην θεϊκή αγάπη. Όταν το σώμα κινείται μέσα στην ιερότητά του, βρίσκει την λαμπρότητα που είναι κατασκευασμένο να έχει. Ο Θεός είναι δύναμη και έφτιαξε τα πάντα σαν δυνάμεις. Και μιλάμε για τις δυνάμεις του ανθρώπου. Ο άνθρωπος και ο μαγνητισμό του. Ο άνθρωπος γύρω του και μέσα του έχει μαγνητικό πεδίο. Ο νους ενός καχύποπτου ανθρώπου έχει άλλο ενεργειακό πεδίο. Ο νους ενός ευχάριστου ανθρώπου έχει άλλο ενεργειακό πεδίο. Το ίδιο και το σώμα ενός καλού ανθρώπου έχει άλλο ενεργειακό πεδίο. Και το σώμα ενός ανθρώπου, ο οποίος ζει και βιώνει μόνο στην κοσμική ένταση, έχει άλλο ενεργειακό πεδίο. Ενεργειακό πεδίο με ενεργειακό πεδίο διαφέρει, αλλά είναι δύναμη. Είτε αυτό είναι καλό, είτε είναι άγιο, είτε είναι κακό. Το ενεργειακό πεδίο ενός ανθρώπου, ο οποίος έχει αγιότητα και τον πλησιάζω εγώ που είμαι κατώτερης διαστάσεως και δυνάμεως, θα ωφεληθώ αναλόγως στη δεκτικότητά μου ή όχι. Το ενεργειακό πεδίο των ανθρώπων καθορίζεται από την εσωτερική του ποιότητα. Όταν ο άνθρωπος έχει κακή εσωτερική ποιότητα, όλο το είναι του, η σκέψη, τα συναισθήματα, το μαγνητικό του πεδίο, η δράση, η αντίδρασή του, τι θα είναι. Και όταν ο άνθρωπος έχει ανώτερη οντολογική ποιότητα, το μαγνητικό του πεδίο είναι φάρμακο για τα όντα που πλησιάζει. Γι' αυτό τρέχετε στους Αγίους σας.
διότι μπαίνετε στο μαγνητικό και στο ενεργειακό και στο διανοητικό και στο λατρευτικό του δικό του πεδίο. Και αν είστε λίγο δεκτικοί, πολύ ωφελημότητα υπάρχει. Φεύγει λίγο από εκείνη την ξυνήλα, ξέρετε, ξέρετε. Λοιπόν, μιλάμε για τις δυνάμεις του ανθρώπου. Ο άνθρωπος έχει δυνάμεις. Για να δούμε η δύναμη που μέσα σας αποφασίζει, μεγάλη δύναμη. Τι θα αποφασίσει, θετικά ή αρνητικά, καλά ή όχι. Για ανώτερα, υψηλότερα, ανθρώπινα, ποιοτικότερα ή τραχύτητα, μικρότητα, γκρίνια. Και τι συμβαίνει? Είναι όλοι οι άλλοι ελωτοματικοί και προβληματικοί. Βέβαια. Παρά τα αυτά η δύναμη που μέσα σας αποφασίζει είναι δύναμη που σας πάει στην κόλαση στον παράδεισο. Επιλέγετε με προσοχή. Γιατί η δύναμη μέσα σας για να αποφασίσει χρειάζεται την δύναμη των επιλογών. Και όταν επιλέγετε αέρα, θα φάτε αέρα παιδιά. Ναι, αέρα θα φάτε. Όταν επιλέγετε έρημο χαρακτήρος, μη μου λέτε τώρα ότι με ένα καλό χαρακτήρα δεν θα έχω παράδεισο και αν έχω ένα τραχή και κακό χαρακτήρα ότι θα βγάλω μέλι. Αυτά δεν γίνονται. Ξυνήλα έσωθεν, ξυνήλα έξωθεν. Λοιπόν, η δύναμη που μέσα σας αποφασίζει είναι μεγάλη δύναμη. Η παρατήρηση του κόσμου έξω σας, από ποια δύναμη συμβαίνει άραγε σε εμάς τους ανθρώπους? Από την εσωτερική στάση που μέσα σας έχετε, ναι. Για κοιτάξτε καλά, όταν η εσωτερική σας στάση εξωτερικά είναι επιθετική, εχθρική, γεμάτη ψεύδος μέσα σας, βλέπετε ένα παραμορφωμένο κόσμο έξω σας. Και τον Άγιο τον υποψιάζεστε. Τι είναι αυτός τώρα ρε? Τι λέει εκεί κάτω από την ελιά ρε? Ποιος νομίζει ότι είναι ο δάσκαλος? Και δεν ακούτε τι λέω, ξέρετε γιατί? Είστε απασχολημένοι. Τι θα πείτε? Πώς θα το πείτε? Τι είπατε? Έρχονται εδώ και έρχεστε εδώ και ξέρεις τι κάνετε? Θα σας τα πω εγώ. Φεύγετε και λέτε στον δρόμο. Αχ, τι ωραία του είπα και αντέδρασα έτσι και του είπα έτσι και τι ξέχασα εκείνο γάμο του. Του είπα ένα ωραίο παράδειγμα, τον έστησα και αυτό. Απασχολείται τι είπε, πώς είπε, τι δεν είπε, τι θα μου πει την άλλη φορά. Και δεν έχει πάρει τίποτα από αυτά που είπα. 1% κάτι θα πάρει, 1-2. Λοιπόν, μιλάμε για τις ανθρώπινες δυνάμεις και οι δυνάμεις που μέσα στον άνθρωπο έχουν. Και θα πάμε σε δυνάμεις που τους γνωρίζετε πολύ καλά. Η εσωτερική δική σας στάση καθορίζει πώς θα βλέπετε τη ζωή. Ένας άνθρωπος ο οποίος μέσα του είναι φοβικός, είναι μέσα του πνιγμένος στα εγώ του, είναι μέσα του εγωπαθής, τι περιμένεις να δει απ' έξω τον κόσμο σαν αγγελάκια? Να αναγνωρίσει την αρετή? Έχετε δει ανθρώπους που δεν αντέχουν να επενέσουν, να τιμήσουν, δεν τιμούν τίποτα στη ζωή τους. Τίποτα δεν δίνουν τιμή. Κάθονται εκεί και όλα τα κατακρίνουν και περιμένεις αυτό με αυτή την εσωτερική στάση, διανοητική, συναισθηματική, του λόγου, της πράξεως, του χαρακτήρα. Τι περιμένεις να δεις τώρα εσύ? Τον έρωτα ή να έρθει η σεξουαλική θεϊκή διάσταση να σε βρει στο σώμα, στο μυαλό, στο παιδί σου, στη συνάντησή σου, στη λατρεία σου? Παιδιά, αυτά να τα προσέξετε παρακαλώ πάρα πολύ, όποιος θέλει πνεύμα και νόημα ζωής. Όποιος θέλει τα εγώ του τα έχετε, δεν χάνετε τίποτα. Εκείνη. Η εσωτερική μας στάση γίνεται η αρχάγγελος που μας υπερασπίζει στην ζωή απέναντι στον Θεό και μας τιμά που μας έδωσε ζωή, ή γίνεται ένα δαιμόνιο τα οποία μας κατατάσσει στα κατώτερα όντα, διότι ο πλανήτης αυτός έχει βαριές ενέργειες. Να προσέχετε. Βαριές ενέργειες διανοητικά, βαριές ενέργειες συναισθηματικά, βαριές ενέργειες διοικητικά, βαριές ενέργειες κρατικά. Μήπως δεν έχετε δει ότι όλα ζουν όπως το Ευαγγέλιο? Ο Ηρώδης που σφάζει τα μικρά, ο Ηρώδης μέσα σας που σφάζει κάθε ιερό και καλό. Μήπως δεν έχετε δει? Η ανθρώπινη λογική, έρχομαι να σας μιλήσω εσκεμμένα για τη λογική που τη ξέρετε όλοι. Υπάρχουν λογικές οι οποίες καταστρέφουν τον άνθρωπο. Υπάρχουν λογικές οι οποίες είναι αρχάγγελοι που υπερασπίζουν την δική σας ψυχή. Λογική με λογική διαφέρει. Θα σας πω ποια είναι η ένθεη λογική.
Λογικοί είμαστε όσο ενδιαφερόμαστε με τη δύναμη που ενδιαφερόμαστε για την ευτυχία του συνανθρώπου. Πας άνθρωπος ο οποίος μέσα του δεν φλέγεται, δεν καίγεται, δεν κατανοεί ότι η ευτυχία του συνανθρώπου είναι το ιερότερο πράγμα και η καλύτερη αγάπη που πρέπει να έχει μέσα του. Γι' αυτό σας λέμε και διδασκόμαστε αγαπάτε τον συνάνθρωπο, αυτό τον τραγικό άνθρωπο. Διότι αγαπώντας τον άνθρωπο θα ενδιαφερθείς για την ευτυχία του, για το καλό του, θα πάψεις να είσαι εχθρός του, θα πάψεις να είσαι βοηθός του προς την καταστροφή του, συναισθηματική, πνευματική, ηλικία, θα πάψεις να είσαι κατακριτής του, άρα αγαπώντας τον άνθρωπο αποκτάς λογικότητα. Κάθε άνθρωπος που δεν έχει σεβασμό για την ευτυχία του συνανθρώπου του στερείται αληθινής θεϊκής λογικότητος. Ο Θεός είναι λογικός. Εμείς είμαστε εν δυνάμει λογικοί. Πάμε να γίνουμε. Προσπαθούμε να αποκτήσουμε μια λογική, τουλάχιστον στοιχειωδώς, να μην είναι εχθρός της ψυχής μας, των μαθητών μας, των πιστών μας. Ξέρετε πόσες λογικές διδάσκονται το φανατισμό και τον εγωισμό? Ξέρετε πόσοι δάσκαλοι μεγάλοι σας διδάσκουν να μη σέβεστε τα ανθρώπινα πλάσματα, γιατί λέει είναι εχθροί ή δίπλα? Λογική με λογική διαφέρει πάρα πολύ. Υπάρχει λογική που σας οδηγεί στον παράδεισο και λογική που σας οδηγεί στον κόλαση και λογική που σας οδηγεί μόνο στα όρια του φυσικού κόσμου. Ό,τι είδατε, ό,τι φάγατε, ό,τι ήπιατε. Και τι θα γίνει με εσάς τις όμορφες και τους όμορφους όταν μεγαλώσετε λίγο και η λογική σας λέει πάει, χάλασε, ομορφιά σου χάλασε το, πώς το λένε αυτό το που μετράνε, που είναι σικ. Πώς θα μαζέψετε τον εαυτό σας μετά που από τη λογική σας θα έχουν γεννηθεί μέσα σας πίστης, θα έχουν διαμορφωθεί αντιλήψεις, θα έχουν δημιουργηθεί δράσεις και αντίδρασεις εσωτερικές, ενέργειες? Πώς εσείς θα χαρείτε τη ζωή όταν λέτε δεν μετράω και έχασα την ομορφιά μου και τι θα γίνει με μένα και δεν έχω το μοντέλο της κοπέλας που θέλουν οι έξω? Και δεν θα πηγαίνετε ούτε στη θάλασσα, στερηθείτε και το νεράκι εσείς. Για προσέχτε. Οι σκέψεις. Έρχομαι τώρα να πω για δυνάμεις που ξέρετε. Ο άνθρωπος και οι δυνάμεις του. Ο άνθρωπος όλος είναι δυνάμεις. Ο κόσμος αυτός, είπαμε, είναι δυνάμεις, εσωτερικές και εξωτερικές. Οι σκέψεις που όλοι έχετε. Υπάρχουν σκέψεις που σε οδηγούν στην πρόοδο. Υπάρχουν σκέψεις που οδηγούν στο κατώτερο εαυτό σου. Σκέψη με σκέψη, κάθε σκέψη ανήκει σε ένα κόσμο εσωτερικό. Έχουμε τον κόσμο των σκέψεων. Οι καλές σκέψεις ανήκουν στις καλές σκέψεις. Οι κοσμικές σκέψεις στις κοσμικές σκέψεις. Οι εγωπαθητικές σκέψεις στις εγωπαθητικές σκέψεις. Οι δαιμονικές στις δαιμονικές. Η σκέψη με σκέψη και ο κόσμος των σκέψεων διαφέρει πάρα πολύ και είναι άλλα τα αποτελέσματα ενός ανθρώπου που έχει καλές σκέψεις. Πολλοί έρχονται εδώ και μου λένε να μην έχω σκέψεις. Μα παιδί μου, άμα δεν έχεις σκέψεις θα σαν ένα άβουλο πλάσμα θα περιφέρεσαι, ούτε το σπίτι σου δεν θα βρίσκεις. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Οι σκέψεις είναι δυνάμεις που έδωσε ο Θεός για να ωφελεί τη ζωή και ο άνθρωπος να χαίρεται, να απολαμβάνει, να δημιουργεί, είναι συνδημιουργός. Αλλά αν τώρα εσύ με τις σκέψεις σου αυτοκτονείς ή πιστεύεις, ενστερνίζεσαι, δέχεσαι ό,τι ανόητη δύναμη εκφράζεται μέσα από τις σκέψεις σου και τα πιστοποιείς και ζεις μαραμένος, λέει κάποια δεν είμαι αγαπητή. Καλά, οι άλλοι μπορεί να είναι τρελοί και να μην σε αγαπάνε. Ναι, αλλά λες εσύ, γίνεσαι χειρότερη από αυτούς. Γιατί γίνεσαι, ενστερνίζεσαι μία σκέψη που θα γίνει μέσα σου πεποίθηση, που θα γίνει πίστη, που θα γίνει τρόπο ζωής και θα είσαι σίγουρη ότι δεν είσαι αγαπητή. Και ποιος θα σε γλιτώσει από αυτό, εσένα νεαρέ μου και νεαρή μου? Εσύ λες δεν με αγάπησε ο τάδε, καλά έκανε. Και τι έγινε? Εσύ τι κάνεις όμως? Μήπως γίνεσαι περισσότερο εχθρός εσύ με τις σκέψεις σου στον εαυτό σου, στην ψυχή σου, στην ύπαρξή σου και σκορπίζεις τον χρόνο αυτής της στιγμής μέσα σε κοπριά ενός πιστεύω μιας πεποίθησης τραγικής? Οι άνθρωποι προσέχουν πάρα πολύ τις σκέψεις, να μην συνομιλείτε με σκέψεις κατώτερες. Γιατί με το που πάτε να συζητήσετε έχετε νικηθεί. Συζήτηση με σκέψεις κατώτερες
πονηρότερες, ύποπτες, εγωιστικές, και αυτά είναι παιχνίδια επικίνδυνα. Να μην συνομιλείτε με τον κατώτερο εαυτό σας. Απομακρυνθείτε πάρα πολύ γρήγορα από τον κακό εαυτό σας και τον τραγικό εαυτό σας και τον εαυτό, εκείνο το δαιμόνιο που μέσα σας για όλα σας υπερασπίζει. Για όλα έχετε δίκιο. Δεν έχετε δίκιο σε όλα. Έχετε και πολλά άδικα και σας εξαπατούν οι σκέψεις σας. Οι δικές σας. Που τις δανειστήκατε ή τις βρήκατε ή σας τις προσφέραν δεν ξέρω ποιος. Ύποπτες πηγές, οι πηγές που γεμίζουν τις σκέψεις πολλών κεφαλιών στον πλανήτη αυτό. Έχουν ευθύνες εκείνες, αλλά έχετε και ευθύνη εσείς που τις καταπίνετε. Όλοι οι σοφοί του πλανήτη αυτού σταυρώθηκαν, διώχτηκαν, εγκληματίστηκαν, σκοτώθηκαν, βιάστηκαν, έπαθαν και υπέφεραν πολλά. Δεν πρέπει να σταματήσει αυτό, παρακαλώ. Οι πηγές που σας γεμίζουν τα μυαλά είναι οι περισσότερες λανθασμένες. Αλλά εκεί πάτε. Υπάρχει έρωτας με την δυστυχία σας. Έχετε μυστικό έρωτα μέσα σας. Με την δυστυχία. Πτωτικό σημαίνει έρωτας με τη δυστυχία μου. Είναι εύκολο να είσαι δυστυχισμένος. Για να είσαι ευτυχής πρέπει να δώσεις ψυχή και ζωή. Οι αισθήσεις. Ο κόσμος το συναισθηματικός των ανθρώπων είναι ένα ευλογημένο φαινόμενο. Οι άνθρωποι, εμείς έχουμε αισθήματα, συναισθήματα. Ναι, αλλά είναι άλλα τα συναισθήματα και τα αισθήματα ενός Αγίου, άλλα τα αισθήματα και τα συναισθήματα ενός κοσμικού, άλλα τα αισθήματα και τα συναισθήματα ενός που μισεί. Συναισθήματα είναι όλων. Ναι, αλλά σε οδηγούν αλλού. Άλλο κόσμο σου δημιουργεί το συναίσθημα της αγάπης και άλλο το συναίσθημα του να σε καταπιώ. Λες και είσαι το τίποτα. Συναίσθημα με συναίσθημα διαφέρει. Ναι, αλλά πώς διαμορφώθηκε ένα επιθετικό συναίσθημα? Λέει, με αδικήσανε, με κάνανε, ναι. Τα άμαθα αυτά πολύ καλά. Λοιπόν, και πώς διαμορφώθηκε ένα καλό συναίσθημα και ανώτερο και θεϊκό? Στους άπειρους ανθρώπους το συναισθηματικό τους πεδίο είναι η παγίδα που τους παγιδεύει και τους δένει. Είναι τα δεσμά που τους δένουν στον κατώτερο και μικρότερο εαυτό τους. Οι αισθήσεις πολλών γίνονται οι πρώτοι τους δαίμονες. Οι σκέψεις των κατώτερων ανθρώπων και των μικρών ανθρώπων γίνονται δαίμονες. Και όταν λέω δαίμονες, γίνονται δυνάμεις οι οποίες τους κρατούν φυλακισμένους στην δυστυχία του εαυτού τους. Θέλει προσοχή. Στα αλήθεια προσοχή. Όχι να λέμε προσέχουμε και να μην προσέχουμε. Πρόσχομαι. Οι σκέψεις και το συναισθηματικό πεδίο, κάθε δύναμη θετική και αρνητική έχει δυνάμεις. Αν κατηγορείτε τις δυνάμεις θα κατηγορηθείτε. Γι' αυτό θα σταματήσω σε αυτό το σημείο, να μην υπερβαίνει πολύ το βίντεο που γυρνάμε λέγοντάς σας ότι ο άνθρωπος και οι δυνάμεις του. Προσέχετε τι δυνάμεις είσαστε εσείς. Τι δυνάμεις εκφράζετε εσείς. Με το λόγο σας, με τις σκέψεις σας, με το χαρακτήρα σας. Δεν μπορεί να έχεις ένα τραγικό χαρακτήρα και να θες παράδεισο. Δεν μπορεί να δίνεις κόλαση και να θες να σου στρώσουν τραπέζι ευγενικό. Προσέχετε τις δυνάμεις σας. Μάθετε τις δυνάμεις σας. Γι' αυτό και εγώ, με τη μικρή μου συμμετοχή, σας λέω ακούστε με μεγάλη προσοχή και μην παίζετε. Απλά μην παίζετε. Αυτά.